Καλησπέρα σας. Τι έχουμε εδώ πέρα? Έχουμε ένα κινητό της Barbie. Βλέπουμε το κουτάκι το ωραίο το ροζ. Το κινητό το χρησιμοποιώ κάποιες ημέρες για να δω πώς δουλεύει, τι κάνει. Θα σας πω σε λίγο τα θετικά του και τα αρνητικά του. Το κινητό δεν είναι τόσο εύκολο να το βρει στην Ελλάδα. Εγώ το έχω πάρει από Amazon Γερμανίας. Κόστιζε στα 110 ευρώ και το βρήκα 60. Ήταν προσφορά, το τσίμπησα. Πάμε να το δούμε τι έχει μέσα. Πολύ ωραίο κουτί. Βλέπουμε λεπτομέρειες. Αυτά εδώ λοιπόν έχει μέσα. Βλέπουμε. Ξεκινάμε. Έχει ένα σαν κομπολόι, θα το πω. Πολύ ωραίο. Έχει το κινητό, το οποίο θα το δούμε σε λίγο. Και επίσης έχει 3 καπάκια. Βλέπουμε. Εδώ πέρα το συγκεκριμένο το κόλλησα εγώ. 3 καπάκια τα οποία αλλάζουν τα πίσω. Εγώ έβαλα αυτό γιατί μου άρεσε περισσότερο. Όχι εγώ, στη γυναίκα μου βασικά. Τα οποία αλλάζουν. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα το κουτί. Είναι όλα μαζί. Αυτό βγαίνει έτσι. Και εγώ δεν ήξερα ότι είχε κάτι από μέσα. Βλέπουμε. Έχει κάτι αυτοκόλλητα. Πάμε λίγο να τα δούμε. Όπως βλέπουμε είναι στα γερμανικά. Όπως είπα το πήρα από το Amazon της Γερμανίας. Έχει κάτι στρασάκια. Έχει το καλώδιο USB, το οποίο είναι και αυτό ροζ. Πανάκι για να το σκουπίζεις. Και έχει κάτι πολύ μικρά. Τώρα αυτά μπρελόκ θα τα πεις. Μισό λεπτό. Μπρελόκ θα τα πεις, δεν ξέρω πώς θα τα πεις. Πάντως είναι πολύ ωραία και χαριτωμένα για τις γυναίκες και τα κορίτσια. Τα βάζουμε λοιπόν μέσα. Έχει και ακόμα ένα, όπως βλέπω. Ωραίο, χαριτωμένο. Πάμε να δούμε λίγο και το κινητό. Αυτό εδώ πέρα. Βλέπουμε ότι είναι καθρέφτης. Γι' αυτό έχει και το πανάκι μέσα. Έχει την κάμερα, το flash, πίσω το καπάκι. Εδώ είναι ο αυξομοιωτής έντασης. Ναι. Αυτό είναι που ανοίγει και κλείνει. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα μπροστά, λέει την ώρα και τις ειδοποιήσεις επίσης. Λογότυπο του της Barbie κάτω, το μικροφωνάκι. Εδώ κάτω φορτίζει, όχι λάθος, συγγνώμη, εδώ φορτίζει με Type-C. Υποδοχή και για ακουστικά παρακαλώ. Εδώ είναι μάλλον για να βάζεις τα μπρελόκ που έχει μέσα λογικά. Δεν το έχω ψάξει. Και πριν συνεχίσουμε, όπως είπαμε, αυτά πίσω αλλάζουν. Είναι old school στυλ. Μπαταρία του, το ηχιάκι και παίρνει μέσα, μισό λεπτό να σας το δείξω, η μπαταριούλα του 1500 mAh, είναι υπέρ αρκετή, σας πληροφορώ, και παίρνει 2 κάρτες SIM, είναι δίκαρτο παρακαλώ, και κάρτα μνήμης. Τώρα κατά μνήμης, εντάξει, μόνο φωτογραφίες και κάποια βίντεο μπορείς να δεις μέσα, αλλά μην φανταστείτε τίποτα αναλύσεις τρελές. Δεν είναι η οθόνη του για πολλά πράγματα, ούτε η κάμερά του. Βάζεις το καπάκι αυτό, άμα θες πώς θα βάλεις και αυτό, πίσω μπορείς να βάλεις και αυτό. Εμείς προτιμούμε αυτό. Το κουμπώνεις, old school, όπως είπαμε. Αυτό είναι το κινητάκι της Barbie, το βλέπουμε, πλήκτρα, πολύ ωραία δουλειά έχουν κάνει και η υφή του είναι πολύ ωραία, σαν
σαν καστόρι είναι η υφή, δεν είναι ακριβώς πλαστικό, το καταλαβαίνεις, και είναι πολύ αθόρυβο, όπως βλέπετε δεν ακούγεται, πάρα πολύ λίγο. Barbie λογότυπο, πάμε λίγο να το ανοίξουμε. Περιττώ να πω ότι τελικά δεν ανοίγει από εδώ, ανοίγει από εδώ, πατημένο, έκανα εγώ λάθος. Βλέπουμε. Οθόνη είναι πολύ καλή, πολύ φωτεινή επίσης, έξω στον ήλιο. Okay. Το λογότυπο, η φωτογραφία, wallpaper δηλαδή. Τα πλήκτρα είναι εννοείται φωτιζόμενα, έχει έτσι λίγο ψιλοροζ είναι. Πολύ καλή οθόνη, παιδιά. Εντάξει, σίγουρα από κοντά πιξελιάζει, λογικό είναι. Δεν είναι για να βλέπεις εδώ υψηλής ευκρίνειας βίντεο και φωτογραφίες. Είναι για να το έχεις σαν ένα δεύτερο κινητό ή σε κάποια που είναι ηλικιωμένη. Το μενού του έχει αρκετά πραγματάκια. Επίσης το ράδιο παίζει χωρίς ίντερνετ, αλλά θέλει τα ακουστικά γιατί λόγω κεραιάς. Έπιασε λίγο. Καλή ένταση. Ακούγεται πολύ καλά, μπράβο, δεν το περίμενα. Λοιπόν, εδώ έχει το φακό. Απλά πράγματα, μην φανταστείτε πολλά. Βίντεος, τώρα δεν έχει κάτι μέσα. Συγγνώμη, αλλά η γλώσσα είναι στα γερμανικά. Αλλά σας εξηγώ εγώ πάνω κάτω τι έχει. Έχει κλήσεις, επαφές, εδώ έχει φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει, δεν έχω τραβήξει κάτι μέχρι στιγμής. Ίντερνετ, εννοείται πως δεν έχει Wi-Fi, αλλά αν έχεις μέσα κάρτα SIM με ίντερνετ, το δουλεύει κανονικά. Ειδοποιήσεις, ράδιο, ημερολόγιο, μουσική, ξυπνητήρια, αριθμομηχανή. Εδώ έχει φιδάκι, στυλ Nokia, βλέπουμε. Παίζεις με αυτά εδώ. Και πάει λέγοντας, πάμε λίγο πίσω. Ρυθμίσεις, βίντεος, αρχεία, ηχογράφηση, κάποια έξτρα, είναι σαν συντομεύσεις. Τι άλλο να σας δείξω, πάμε λίγο ρυθμίσεις. Εδώ έχει φωτεινότητες και τα λοιπά, έχει και update επίσης, online software update. Δεν έχει κάτι πριν τώρα λέει. Επίσης έχει Bluetooth για να στέλνεις φωτογραφίες και να δέχεις επίσης, εδώ πέρα. Bluetooth, Dual SIM και τα λοιπά. Είναι 4G παιδιά, δεν είναι 5G, λογικό. Κάτι άλλο, έχει ένα αρνητικό για μας τους Έλληνες τουλάχιστον, δεν έχει ελληνικά. Έχει γερμανικά, αγγλικά, ισπανικά, ιταλικά και τα λοιπά, έχει νομίζω 10 γλώσσες, αλλά δεν έχει ελληνικά, οπότε θα το χρησιμοποιείτε με English ή με γερμανικά ή με όποια άλλη γλώσσα θέλετε εσείς. Τώρα εντάξει θα ακουστεί λίγο αστείο, αλλά ας πάμε να δούμε λίγο και την κάμερα που έχει. Μισό λεπτό να τη βρω, είναι λίγο περίεργο το μενού. Κάμερα εδώ. Αυτή είναι η κάμερά του. Δεν είναι κάτι σπουδαίο όπως σας είπα. Σίγουρα δεν είναι επίσης όπως τα παλιά κινητά. Είναι λίγο καλύτερη, εννοείται. Αλλά δεν είναι και τέλεια. Ας βγάλουμε λίγο αυτό εδώ πέρα. Οπότε πάμε εδώ νομίζω. Ναι. Εδώ. Ναι. Εντάξει. Είπαμε δεν είναι για πολλά η κάμερά του. Έχει βίντεο. Μισό λεπτό να δω εδώ πέρα τι είναι ακριβώς.
Δεν έχει για αναλύσεις και τέτοια εννοείται, αλλά και η ανάλυση του δεν είναι ούτε καν HD, είναι κάτι πολύ λιγότερο, DJI προφανώς. Αυτό εδώ είναι κάποιο πλήκτρο συντόμευσης, όπως είπατε και πριν, τα οποία τα ρυθμίζεις εσύ. Εδώ τα πλήκτρα, όπως βλέπετε, λίγο αγνοφαίνεται. Έχει κάτι σαν σχέδια από μέσα, βέβαια στο σκοτάδι φαίνονται καλύτερα. Βλέπετε. Οι ήχοι κλήσης που έχει είναι της Barbie, όπως και οι ήχοι ειδοποίησης. Τα wallpaper επίσης της Barbie. Καθρεφτάκι. Πολύ ωραίο. Είναι πολύ καλή κατασκευή όμως, αυτό είναι που μου άρεσε. Δεν είναι έτσι δηλαδή κάτι ψεύτικο. Δεν είναι από κάποια γνωστή μάρκα. Είναι προφανώς... λοιπόν, να δούμε λίγο. Μισό λεπτό λίγο να δω. Εδώ πέρα λέει, στα γερμανικά δεν το λέει, αλλά κάνει κάτι με την μπαταρία. Κάνει βελτιστοποίηση. Για να μην, πώς το λένε, να μην τη χαλάσει την μπαταρία. Μνήμη. Δεν έχει πολύ μνήμη, παιδιά. Έχει νομίζω ή 128 ή 256 MB, όχι GB εννοείται, αλλά οι φωτογραφίες που βγάζει πιάνουν δηλαδή 20 KB, καταλαβαίνετε. Δεν είναι για πολλά να το φορτώνετε, είναι ένα κινητάκι να κάνει τη δουλειά σας, να παίρνει τηλέφωνο, να στέλνει μηνύματα. Εννοείται ότι δουλεύει μια χαρά, έχει πολύ καλό σήμα κτλ. Τα καλά του, καλή μπαταρία, 4 με 5 μέρες, αναλόγως και για τη χρήση βέβαια. Καλό ήχο, καλό σήμα. Τα πλήκτρα του δεν είναι θορυβόδους όπως είπαμε, για το βράδυ άμα θέλετε να γράφετε κανένα μήνυμα, δεν ακούγεται τόσο πολύ, όπως τότε, κάποτε. Αυτά είναι τα καλά του. Επίσης φορτίζει σχετικά γρήγορα. Σχετικά, εντάξει, δηλαδή θες καμιά ωρίτσα για να φορτίσεις όλη η μπαταρία. Όπως είπαμε, έχεις και τα καπάκια σου, άμα βαρεθείς την όψη του. Έχεις και τα μπιχλιμπίδια εδώ πέρα. Έχεις το ωραίο το κουτί του, το οποίο κάποιες από ό,τι είδα στο YouTube το χρησιμοποιούν και σαν κοσμήματοδοχείο, πώς το λένε. Βάζουν τα κοσμήματά τους μέσα. Αρνητικά, δεν έχει μιμικά, όπως είπαμε. Η κάμερά του, εντάξει, δεν περίμενες και κάτι άλλο έτσι κι αλλιώς από τέτοιο κινητό, επειδή είναι κλασικά μόνο για εφέ. Να κάνεις και λίγο μόστρα, να το ρίξεις απάνω στο τραπέζι όταν είσαι για καφέ, παράδειγμα. Αυτό, δεν έχω κάτι άλλο αρνητικό. Έχει μέσα τον browser που είπαμε για έκτακτη ανάγκη. Δεν είναι να βλέπεις YouTube εννοείται, αλλά μπορείς να μπεις για να δεις. Έχει εδώ πέρα, όπως θυμάστε κάποτε, Google, πατάς μέσα και φορτώνει κανονικά. Θα πατήσουμε παράδειγμα www. Κάνουμε και λάθη. Οκ. Ορίστε. Και φορτώνει κανονικά. Τώρα αυτά τα βγάζει έτσι λογικά επειδή είναι ελληνικά. Γι' αυτό. Λογικά. Γιατί είπαμε το κινητό δεν είναι κανονικά φτιαγμένο για Ελλάδα, έτσι είναι για όλη την υπόλοιπη Ευρώπη εκτός από την Ελλάδα. Και σηκωμίτες μας και είσαι έτοιμος. Αυτό είναι, παιδιά, το κινητό της Barbie. Εγώ, όπως είπα, το πρόλαβα την προσφορά του στα 60 ευρώ, κάπου τόσο το είχε στο Amazon. Τώρα νομίζω πρέπει να το ξανανέβασαν, γύρω στα 100. Γνώμη μου, για 100 ευρώ δεν θα έδαινα για τέτοιο κινητό. Στα 60 που έδωσα, 50-60, άντε βαριά 70, ναι. Για δεύτερο ναι, όχι όμως για κύριο κινητό. Για δεύτερο ναι.
για business κινητό να το έχεις ή ακόμα να το δώσεις στο παιδάκι σου, έτσι. Είναι καλό, αλλά μέχρι εκεί. Δεν είναι για πολλά πράγματα, παιδιά, μην ξεθαρεύετε. Δεν είναι για πολλά. Αυτά λοιπόν από μένα. Ό,τι χρειαστείτε γράψτε κάτω στα σχόλια. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθούν και άλλα τέτοια ωραία βιντεάκια. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Γεια σας!